και του Θείου Πατός οι εξεθνών ηξιώθημεν στηριχθέντες τη λόγης των μαθητών δεγκομένων τη δόξα του ευεργέτου των όλων Θεού με φόντας καρδίας συμπληρώνας κλείνοντες εν πίστη προσκυνήσομεν το Αγίο Πνεύμα της στηριχθέντες σωτήρι των ψυχών ημών. Μη απορρίψουμε από τους προσώπους και το πνεύμα σου Άγιον μη αντανέλεις απέμπου περιβάλλονται κράτος η Χριστού αφήψους Απόστολοι εγγενίζει γαραυτούς ο Παράκλητος εν αυτής γεννιζόμενος μυστική καινότητη γνώσεως ήτες ξένες φορές και οι ψυχώρες κηρύττοντες την αηδίον φύσιτε και απλή τρισυπόστατος έμει του ευεργέτου των όλων Θεού ημάς εκδιδάσκουσι διοφώτισθέντες της εκείνων διδάμασι Πατέρα προσκυνήσομεν συνείων και πνεύματι δισοκούνται σωθεί